εξάρτητη τις επενδύσεις σας στο επόμενο επίπεδο, επιτύχετε μέγιστη ανάπτυξη με ελάχιστη προσπάθεια και κίνδυνο. Η ιδέα για το Cryptex δημιουργήθηκε το 2017 από μια ανεξάρτητη και ελεύθερη ομάδα κρυπτογραφίας ειδικών και οραματιστών. Το Cryptex αποτελεί τον κρίκο σύνδεσης μεταξύ σύγχρονων οικονομικών μέσων και κρυπτονομισμάτων. Μέσω του Cryptex και της υβριδικής σύμβασης DeFi αποκτά κανείς μια ανεξαρτησία, αφού το κλείσιμο των πρωτοκόλων DeFi είναι σχεδόν αδύνατο, ακόμα και σε σοβαρές κρίσεις. Γι' αυτό το λόγο, παρά τη διαφάνεια, η διακριτικότητα και η ανωνυμία, μαζί με τη σταθερή απόδοση, παίζουν τον μεγαλύτερο ρόλο στο Cryptex. Το κύριο επιχειρηματικό μοντέλο του Cryptex είναι το DeFi Staking. Το staking παρέχει στους επενδυτές μια εύκολη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν τα ψηφιακά τους περιουσιακά στοιχεία για να επιτύχουν παθητικά εισοδήματα χωρίς να τα πουλούν. Το staking μπορεί να σκεφτεί κανείς ως την κρυπτοισοδυναμία της κατάθεσης χρημάτων σε ένα τραπεζικό λογαριασμό με υψηλό επιτόκιο. Με την κατάθεση χρημάτων σε έναν τραπεζικό λογαριασμό, η τράπεζα παίρνει τα χρήματα και συνήθως τα δανείζει σε άλλους. Ανταμείβοντας την αποθήκευση αυτών των χρημάτων, λαμβάνει κάποιο μερίδιο των τόκων από τα δάνεια. Παρόμοια με το staking, κλειδώνετε τα κρυπτονομίσματά σας για να συμμετάσχετε στη λειτουργία της blockchain και τη διασφάλιση της ασφάλειάς της. Ως αντάλλαγμα, λαμβάνετε καθημερινές ανταμοιβές που υπολογίζονται σε ποσοστιαία κέρδη. Αυτές οι αποδόσεις συνήθως είναι πολύ υψηλότερες από τα επιτόκια που προσφέρουν οι τράπεζες. Το staking έχει γίνει μια δημοφιλής μέθοδος για την επίτευξη κερδών από τα κρυπτονομίσματα χωρίς την ανάγκη εμπορίας τους. Το κεντρικό στοιχείο είναι το πελατολόγιο του Cryptex σε συνδυασμό με την υβριδική σύμβαση DeFi. Το πελατολόγιο είναι πλήρως ανώνυμο και συνδέεται μόνο με τον αριθμό και τη διεύθυνση email του κατόχου. Στο πελατολόγιο του Cryptex συνάπτεται ασφάλιση ύψους $108.000. Λόγω αυτής της ασφάλειας, η τράπεζα παρέχει δάνειο ύψους $43.200. Οι δόσεις της ασφάλισης και τα τόκα του δανείου καταλαμβάνονται από τα κέρδη από τα μετέπειτα staking. Τώρα, η υβριδική σύμβαση DeFi με διάρκεια 5 ετών ή, εάν επιθυμείτε, 7 ετών, συνάπτεται και σε αυτή τη στιγμή τα $43.200 καταχωρούνται στο πελατολόγιο Cryptex. Το κόστος για την υπογραφή μιας υβριδικής σύμβασης DeFi ανέρχεται σε $100 και μπορούν να συνάπτονται μέχρι 20 συμβάσεις χωρίς απαιτούμενη διαδικασία επαλήθευσης. Αφού τα $43.200 καταχωρηθούν στο πελατολόγιο, αυτά συμμετέχουν αυτόματα στο DeFi Staking του Cryptex και το κέρδος αποδίδεται στο πελατολόγιο καθημερινά 7 ημέρες την εβδομάδα. Μετά τη λήξη της σύμβασης, το δάνειο επιστρέφεται στην τράπεζα και η υβριδική σύμβαση DeFi συμφωνείται με τον αντίστοιχο κάτοχο του πελατολογίου. Εδώ βλέπουμε ένα πραγματικό παράδειγμα εξέλιξης μιας υβριδικής σύμβασης DeFi από την 20η Φεβρουαρίου το 2021. Αυτή η υβριδική σύμβαση DeFi έχει ήδη μια ισορροπία staking περίπου $133.000 μετά από αυτήν τη σύντομη περίοδο, δηλαδή πάνω από 200% κέρδος. Όπως φαίνεται, όλα τα τέλη, δηλαδή οι δόσεις και τα τόκα, καταλαμβάνονται όπως συμφωνήθηκε συμβατικά. Εν τω μεταξύ, η ισορροπία αυτής της υβριδικής σύμβασης DeFi πρέπει να έχει αυξηθεί περαιτέρω. Αυτή η σύμβαση είχε επίσης μόνο μία χρέωση $100. Θέλετε περισσότερες πληροφορίες, για παράδειγμα, για προηγούμενες λιγμένες συμβάσεις και αποδειγμένες πληρωμές? Έχετε ακόμα ερωτήσεις σχετικά με το Cryptex, όπως για το καλύτερο στον κόσμο σύστημα bonus? Τότε επισκεφτείτε ένα από τα δικά μας διαδικτυακά σεμινάρια. Οι ημερομηνίες και η πρόσβαση είναι διαθέσιμες στην ιστοσελίδα www.cryptex.marketing ή επικοινωνήστε με το άτομο που σας πρότεινε αυτό το βίντεο.